Θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας σήμερα το πόσο σημαντικό είναι η αντίληψη και η εξέλιξη μέσα από αυτό που ονομάζουμε ενεργειακό ταξίδι, όπου στον καθένα από εμάς ανταποκρίνεται η λέξη ενεργειακό ταξίδι ανάλογα με το πώς το αντιλαμβάνεται και ανάλογα με το ποιες είναι οι προσδοκίες που έχουμε μέσα από αυτό που ονομάζουμε ενεργειακό ταξίδι. Μέσα λοιπόν από το ενεργειακό ταξίδι του 7 του Quantum Light, που έχει να κάνει με τις συχνότητες του σύμπαντος, οι οποίες προσδιορίζονται από τα λεγόμενα φωτόνια, δηλαδή τα light orbs, τα photons, που αναφέρονται σύμφωνα με την κβαντική φυσική και αυτά όλα τα οποία όσα γνωρίζουμε είναι τα κύτταρα του ήλιου, δηλαδή με βάση αυτά ζούμε, κινούμαστε, αναπνέουμε κλπ. Έτσι λοιπόν η αντίληψη για το πώς αισθανόμαστε το ενεργειακό ταξίδι ο καθένας από εμάς έχει καθαρά να κάνει με του καθενός από εμάς την προσωπική του εξέλιξη. Από άτομο σε άτομο εννοείται είναι διαφορετικό, αφού και η προσέγγιση μας είναι διαφορετική, δηλαδή η συνειδητότητά μας τη συγκεκριμένη στιγμή που βρισκόμαστε και εξελισσόμαστε σε αυτό που ονομάζουμε ενεργειακό ταξίδι. Ο καθένας λοιπόν από εμάς αντιλαμβάνεται και προσδιορίζει τη λέξη ενεργειακό ταξίδι ανάλογα με αυτά που έχει διδαχτεί, έχει μάθει ή γνωρίζει από μόνος του. Αυτό λοιπόν οθεί όλους εμάς σε διαφορετικές αντιλήψεις όσο αφορά τη λέξη ενεργειακό ταξίδι. Αυτό όμως έχει και ένα έτσι αποτέλεσμα, αλλά επίσης έχει και ένα ξεκαθάρισμα για το για ποιο λόγο υπάρχουν γύρω μας οι διάφορες κοινωνικές συγκρούσεις που ζούμε, που έχουμε ή την ευκαιρία να βρισκόμαστε σε εκείνη τη χρονική στιγμή. Ένα όμως είναι το τελικό και σίγουρο αποτέλεσμα, ο τελικός λοιπόν αλγόριθμος από όλα αυτά είναι η συχνότητα, που όπως και να την αντιληφθούμε, όπως και να την προσδιορίσουμε, όπως και να την περιγράψουμε, δεν αλλάζει. Είναι συχνότητα. Αυτό λοιπόν το οποίο μας δίνει ή δίνουμε σύμφωνα με τη συχνότητα που εκπέμπουμε είναι και το ανάλογο αποτέλεσμα αυτής της συχνότητας. Η συχνότητα αυτή εκφράζεται με χρώμα, με λέξεις, με ήχο. Και αυτό είναι το τελικό συμπέρασμα του επίπεδου 7 που διανύουμε στο Quantum Light, στα live courses, στα ζωντανά μαθήματα που κάνουμε. Και αυτό είναι το οποίο θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας σήμερα και να σας ευχηθώ έναν όμορφο Απρίλη γεμάτο χρώματα και αγάπη.